Η Αλθέα είναι πολυετής πόα ή θάμνος, ύψους έως 1,80 μέτρα, με μεγάλα πράσινα, βελούδινα, μαλακά, καρδιόσχημα φύλλα και ρόδινα άνθη. Η ανθοφορία και συγκομιδή γίνονται από τον Αύγουστο έως τον Σεπτέμβριο. Είναι ένα φαρμακευτικό βότανο με πολλές και διαφορετικές φαρμακευτικές ιδιότητες και εφαρμογές γνωστές από την αρχαιότητα. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να λαμβάνετε άμεσα ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο, να κάνετε ένα like αν σας άρεσε και να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας. Η ονομασία του φυτού προέρχεται από το αρχαίο ελληνικό ρήμα αλθένο, που σημαίνει θεραπεύω, γιατρεύω. Η βοτανική ονομασία είναι Althea officinalis και η ελληνική ονομασία είναι Αλθέα η φαρμακευτική. Άλλες ονομασίες: νερομολόχα, δενδρομολόχα, δεντρομολόχα, Αλθέα, άγρια κάναβη, Αλθέα η ροδανθής. Ενδέχεται να υπάρχουν κι άλλες τοπικές ή λαϊκές ονομασίες του φυτού και αν κάποιος κάτι γνωρίζει, ας αφήσει σχετικό σχόλιο. Μέρη του φυτού με δραστικές ουσίες είναι τα φύλλα, η ρίζα και τα άνθη. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι πικτίνη, υδατάνθρακες, ασπαραγίνη, βλενώδεις ουσίες 36%, άμυλο 37%, αλθεΐνη, βαταΐνη, ανόργανα άλατα και σάκχαρα. Η ρίζα του φυτού έχει μαλακτικές, καταπραϊντικές, διουρητικές και πουλωτικές ιδιότητες και λαμβάνεται κυρίως για προβλήματα του πεπτικού συστήματος, φλεγμονές του στόματος και του ουροποιητικού συστήματος, ουλίτιδα, περιοδοντίτιδα, στοματίτιδα, γαστρίτιδα, πεπτικό έλκος και γενικά τις φλεγμονές των εντέρων, κιστίτιδα, ψαμίαση, πέτρες στα νεφρά. Τα φύλλα έχουν αντιφλεγμονώδεις και αποχρεμπτικές ιδιότητες και χρησιμοποιούνται για την αντιμετώπιση προβλημάτων του αναπνευστικού συστήματος, βρονχίτιδα, βήχας, καταρροή, λαρυγγίτιδα, φαρυγγίτιδα, στιθάγχη. Ο Ιπποκράτης, ο Διοσκουρίδης και ο Γαληνός γνώριζαν την Αλθέα. Αργότερα, στα χρόνια της τουρκοκρατίας, οι πρακτικοί γιατροί τη χρησιμοποιούσαν στις παθήσεις των πνευμόνων και τις εντερικές φλεγμονές. Στις μέρες μας, οι εφαρμογές της Αλθέας είναι πολλές και σε πολλούς τομείς. Η ρίζα της χρησιμοποιείται στον αρωματισμό ποτών. Με τα φύλλα, τις ρίζες και τα άνθη της γίνεται μια αληφή για τους καλόγερους και τα αποστήματα. Καταπλάσματα από ρίζες ή άνθη Αλθέας μαλακώνουν ξερές και οδυνηρές πληγές. Παιδιά στην ηλικία της οδοντοφυΐας μπορούν να μασούν ξερή ρίζα για να βγάλουν γερά δόντια. Η ρίζα δεν παρουσιάζει αντίσταση στο δάγκωμα, ούτε κομματιάζεται εύκολα. Έτσι, δεν κινδυνεύουν τα παιδιά να την καταπιούν. Με έγχυμα Αλθέας κάνουν πλύσεις των ματιών και του στόματος. Το σιρόπι που βγάζουν από την Αλθέα το προσθέτουν οι φαρμακοβιομηχανίες σε πικρά φάρμακα για να βελτιώνουν τη γεύση τους. Βράζουμε για 1 λεπτό από τη στιγμή που θα αρχίσει να κοχλάζει ένα κουταλάκι ξερά άνθη ή φύλλα για κάθε φλιτζάνι. Το αφήνουμε 10 λεπτά και μετά το σουρώνουμε. Μπορούμε να προσθέσουμε λίγο μέλι. Πίνουμε 3 φλιτζάνια τη μέρα για βήχα, στιθάγχη και κάθε φλεγμονή. Ένα πιο δυνατό αφέψιμα για έντονες φλεγμονές γίνεται με 100 γραμμάρια ρίζας σε 10 φλιτζάνια νερό. Το βράζουμε ώσπου να μείνουν 6 φλιτζάνια. Το στραγγίζουμε. Το ίδιο αφέψιμα εξαφανίζει μόλοπες και ανακουφίζει από τους πόνους των μειών και των τενόντων με συνεχείς ζεστές τοπικές επαλήψεις. Για όσους υποφέρουν από ψαμίαση ή νιώθουν ερεθισμένα ή κουρασμένα τα νεφρά τους, βάζουμε σε μια τσαγέρα ξερά ή φρέσκα φύλλα και λουλούδια Αλθέας, με αναλογία 1 κουταλάκι για κάθε τσαγέρα,
Αν είναι χωρίς καπάκι, τη σκεπάζουμε με ένα πανί. Το αφήνουμε για 3 ώρες για να γίνει δυνατό. Πίνουμε 1 φλιτζάνι τη μέρα για 4 ημέρες. Σταματάμε άλλες τόσες και ξαναρχίζουμε. Για γαργάρες και πλύσεις πληγών. Βράζουμε 1 χούφτα κομμένες ρίζες σε 1 λίτρο νερό για 10 λεπτά. Ειδικά για τη δυσκολιότητα με ερεθισμό των εντέρων, μπορούμε να φτιάξουμε φακελάκια με σκόνη από ρίζα αλθέας, 2 γραμμάρια, και από γλυκόριζα, 1 γραμμάριο. Κάθε πρωί, μόλις ξυπνήσουμε, πίνουμε 1 φακελάκι με λίγο νερό. Για εξωτερική χρήση, γαργάρες, πλύσεις, επιθέματα, βράζουμε 1 χούφτα ψιλοκομμένες ρίζες σε 1 λίτρο νερό για 10 λεπτά. Εξωτερικά, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν κατάπλασμα σε φλεβίτιδες, κυρσούς, έλκη, αποστήματα και δοθήινες. Το αφέψιμα της αλθέας έχει καταπραϊντική επίδραση σε διάφορους ερεθισμούς αν το προσθέσουμε στο νερό του μπάνιου. Παλιότερα, όσοι έπασχαν από παθήσεις των βρόγχων, μουσκεύαν ρίζες αλθέας για 24 ώρες σε νερό, μετά τις έβαζαν σε τουλπάνι, τις έστριβαν και έπιναν 1 κουτάλι της σούπας από το ζουμί της κάθε 3 ώρες. Αν αντί για αφέψιμα μουσκέψουμε ρίζες αλθέας για 1 ώρα σε νερό, 10 φορές περισσότερο από όσο οι ρίζες, θα έχουμε όλες τις άλλες δραστικές ουσίες εκτός από το άμυλο και γι' αυτό θα πίνουμε ένα υγρό διαβιές. Για τη βρονχίτιδα μπορείτε να φτιάξετε έγχημα με 30 γραμμάρια ξηρού βοτάμου σε 150 ml βραστό νερό για 5 έως 15 λεπτά, 1 κουταλάκι του γλυκού κάθε 2-3 ώρες. Αυτό το έγχημα είναι και για την καταρροή και το βήχα. Δεν έχει αναφερθεί καμία τοξική εκδήλωση ή άλλη ανεπιθύμητη ενέργεια. Η αλθέα είναι ατοξική. Φύλλα αλθέας μπορείτε να βρείτε στα ειδικευμένα σε βότανα φαρμακεία, τα καταστήματα υγιεινής διατροφής, καθώς και βοτανοπολιτές. Μπορείτε επίσης να καλλιεργήσετε σε γλάστρες ή στον κήπο σας. Αν θέλετε, κάντε μια βόλτα στις εξοχές τον Αύγουστο ή τον Σεπτέμβριο και μαζέψτε. Το φυτό φυτρώνει σε υγρά, αλμυρά εδάφη κοντά στη θάλασσα. Ξεφλουδίζετε τις ρίζες, τις ξεραίνετε σε σκιά, τις κόβετε κομματάκια και τις φυλάτε σε γυάλινο βάζο.